Αγαπητά μου παιδιά, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στη 12η Παραμυθούπολη του Δήμου Πέλλας, στην πιο γιορτινή εκδήλωση του Δήμου Πέλλας. Ένα χαιρετισμό θα κάνει και ο κύριος Πουδουκίδης. Καλησπέρα και από μένα, χρόνια πολλά σε όλους. Καλώς ήρθατε στη γιορτή του Δήμου Πέλλας, στη γιορτή της πόλης των Γιαννιτσών. Ένας μήνας χαράς, ένας μήνας με πολλά φώτα, πολλά στολίδια, στολισμό παντού, χαρούμενα παιδικά πρόσωπα και εμείς οι γονείς να νιώσουμε ξανά σαν τα παιδικά μας χρόνια. Να ευχαριστήσουμε και τους εκθέτες που έρχονται και δουλεύουν με το Δήμο μας, είναι καλοδεχούμενοι, εννοείται, και τους ευχαριστούμε πολύ. Και σε όλους εσάς τους επισκέπτες να ευχηθούμε να περάσετε υπέροχα έναν ολόκληρο μήνα μαζί με τις οικογένειές σας και να μην ξεχνάμε τον εθελοντισμό και τη βοήθεια και στους συναδέλφους μας που αυτό το διάστημα μας έχουν ανάγκη. Χρόνια πολλά, καλές γιορτές, να περάσετε υπέροχα.